Γουόκ ψυχολόγοι της Δεκάρας, ευαισθητούλιδες του καναπέ, νεοελληνίδα μάνα και ευνουχισμένε νεοέλληνα πατέρα. Ακούστε το καλά. Είστε η ηθική αυτουργή μιας δολοφονίας. Εδώ σταθείτε προσοχή για 5 δευτερόλεπτα και κοιτάξτε τη. Ναι, καλά άκουσατε. Η κυρία Σοφία Χριστίδου δεν έφυγε απλά από εγκεφαλικό. Την έσκασε το σύστημα που εσείς δημιουργήσατε. Την εξόντωσε η παιδοκρατία που βαφτίσατε δικαίωμα. Την ισοπαίδωσε η απάτη του gentle parenting, όπου το παιδί τύρανος έχει πάντα δίκιο και ο δάσκαλος και η κοινωνία ενός άκους του box. Συγχαρητήρια. Τα καταφέρατε. Φτιάξατε μια κοινωνία όπου τα βλαστάρια σας, σκοτώνουν με το bullying τους και εσείς τους κρατάτε το χέρι, μην τυχόν και πάθουν τραύμα. Ποια ήταν η κυρία Σοφία Χριστίδου? Μια γυναίκα που μιλούσε 7 γλώσσες. Μια επιστήμονας με διδακτορικά, με μεταπτυχιακά, με προσφορά στην παιδεία. Μια γυναίκα που αφιέρωσε τη ζωή της στο να ανοίγει ορίζοντες. Και πώς την ανταμείψατε? Με το να τη σέρνετε σε υγειονομικές επιτροπές για πνευματική ανικανότητα επειδή δεν άντεχε το bullying των ανήλικων τεράτων σας. Την αφήσατε μόνη της, μια γυναίκα κόσμημα, να παλεύει με θηρία που δεν έμαθαν ποτέ τη λέξη όριο. Πέθανε στη ΜΕΘ, αλλά η καρδιά της είχε ραγίσει πολύ πριν. Ράγισε όταν κατάλαβε ότι σε αυτή τη χώρα ο θήτης έχει περισσότερα δικαιώματα από το θύμα, ότι ο τραμπούκος προστατεύεται από την νομοθεσία περί ανηλίκων. Ενώ ο εκπαιδευτικός πετιέται στα σκυλιά. Αυτή η κυρία έτρωγε μπουκάλια και βιβλία στο κεφάλι προσπαθώντας να ξεστραβώσει τα μικρά σας, άντε να μην πω τι. Φύγαμε λοιπόν από το ένα άκρο, της γενιάς μας δηλαδή, και πέσαμε στην Άβυσσο. Στη δική μας γενιά, αν ο δάσκαλος σου έριχνε την Αγία Φάπα, επειδή ήσουν κάφρος, στο σπίτι έτρωγες και δεύτερη. Γιατί οι γονείς μας ήξεραν ότι η αγάπη χωρίς όρια είναι δηλητήριο. Σήμερα έχουμε την νεοελληνίδα Μανούλα, που τρέχει με το δικηγόρο στο σχολείο αν ο δάσκαλος τραβοκοιτάξει το κακομαθημένο της. Ξέρεις που θα σε στείλω εγώ? Έχουμε τον νεοέλληνα πατέρα, ευνουχισμένο από την αδιαφορία και τη σφεμιναζή που βλέπουμε, να κοιτάζει το ταβάνι αντί να επιβάλλει τον νόμο στο παιδί του. Χάσατε τον φόβο των συνεπειών και κερδίσατε μια γενιά μπούλιδων. Παιδιά που σκούζουν για δικαιώματα αλλά δεν ξέρουν τι θα πει ευθύνη. Παιδιά που όταν τα πιάσει από το γιακά και τα ταρακουνήσεις, θυμούνται ξαφνικά ότι είναι ανήλικα. Η πολιτεία ξανά απούσα και εδώ. Ανεπαρκής, αδιάφορη. Ένα κράτος που παρακολουθεί τις κηδείες εκπαιδευτικών και μετά βγάζει συλληπιτήριες ανακοινώσεις. Ακούστε το καλά. Η δουλειά του καθηγητή και του δασκάλου είναι να μάθει γράμματα στο παιδί σου. Δεν είναι δουλειά του να το μάθει να μην είναι κτήνος. Αυτό είναι δική σου. Δουλειά στο σπίτι χρειάζεται. Αν το παιδί σου βγαίνει έξω και κάνει bullying, ο αποτυχημένος είσαι εσύ. Εσύ που πίστεψες τους γουόκ ψυχολόγους και τους γκουρού εδώ μέσα που σου είπαν ότι η τιμωρία προκαλεί τραύμα. Ξέρεις τι προκαλεί τραύμα? Ο θάνατος μιας καθηγήτριας από την αλητεία του παιδιού σου. Ως εδώ με την υποκρισία. Ως εδώ με την παιδοκρατία. Η κυρία Σοφία Χριστίδου είναι ένα ακόμα θύμα μιας κοινωνίας που έχασε την πηξίδα της. Βάλτε όρια στα σπίτια σας πριν τα παιδιά σας γίνουν οι επόμενοι θύτες. Μάθετε τους ότι κάθε πράξη έχει και συνέπεια. Και σταματήστε να κρύβεστε πίσω από ψευτοευαισθησίες. Έλα και να σε σοκάρω και λίγο ακόμα. Μεγαλώνω 4 παιδιά και δεν είμαι τέλειος, ούτε στο παίζω. Δεν έχω αγγίξει κανένα, όμως πέρα από την πολλή συζήτηση και αγάπη, όταν χρειάστηκε στο βλέμμα μου και μόνο, απεικονίστηκε ότι μια Αγία Φάπα υπάρχει κάπου στην ατμόσφαιρα και περιμένει απέναντι σε τέτοιες συμπεριφορές. Και μαντέψτε, κανένα από τα παιδιά μου δεν δημιουργεί προβλήματα και αγαπιόμαστε. Εκεί έξω είναι άψογα. Όχι επειδή με φοβάται, ούτε γιατί είμαι τέλειος. Αλλά επειδή έμαθε να σέβεται και έμαθε ότι για κάθε τι που κάνουμε στη ζωή υπάρχει και λογαριασμός. Και μακαρίτες, πατέρα και μητέρα μου, γονείς μου και δάσκαλοι μου, είμαι ευγνώμων που όταν χρειάστηκε αυτή την Αγία Φάπα μου την προσφέρατε. Δεν έπαθα τίποτα. Και δεν τραυματίστηκα ψυχολογικά. Αλλά έγινα άνθρωπος. Και για κάποιους που θα πεταχτούν και θα πούν πάλι «Πρέπει να σε δει ειδικό σε σένα». Τουλάχιστον εγώ για να είμαι στην ΕΜΑΚ περνάω αξιολόγηση κάθε χρόνο από ψυχίατρο. Και όλους τους γιατρούς. Κάθε χρόνο. Άρα είμαι και πιστοποιημένος τουλάχιστον εγώ. Όσο για σας, ηθική αυτουργή, δεν ξέρω, κοιταχτείτε στον καθρέφτη. Το αίμα της Σοφίας είναι και στα δικά σας χέρια. Τέλος.